στο ενδεχόμενο κλείσιμα του σχολείου του Λιβαδερού. Εμείς στο Δημοτικό Συμβούλιο προχτές την Παρασκευή έχουμε πάρει απόφαση συμπαραστεκόμενοι στον αγώνα αυτών των κατοίκων και είμαστε αισιόδοξοι ότι τελικά δεν θα κλείσει το σχολείο και θα συνεχιστεί ομαλά η λειτουργία του. Για μας ως πολιτική ηγεσία της περιοχής είναι στοίχημα να συνεχίσει τη λειτουργία του το σχολείο, γιατί το Λιβαδερό αποτελεί το πρώτο ανάπτυξης στην ορεινή ζώνη των Καβουνίων. Ξέρετε πολύ καλά ότι πολλοί νέοι άνθρωποι έχουν επιστρέψει στις ρίζες τους, έχουν επενδύσει στον τόπο τους, έχουν επιχειρήσεις κτηνοτροφικές και όχι μόνο, και άλλες επιχειρήσεις παρεμφερείς στο χωριό, και επομένως είμαστε υποχρεωμένοι να τους στηρίξουμε. Απ' την άλλη, πιστεύουμε ότι αποτελεί αυτή η ομάδα των ανθρώπων, των οποίων τα παιδιά είναι πια στο Λιβαδερό, αποτελεί το σημαντικό πυρήνα πάνω στον οποίο μπορούμε να οικοδομήσουμε μια καινούργια κοινωνία και να προσελκύσουμε νέους ανθρώπους που έχουν φύγει από την περιοχή να επανέλθουν και να επενδύσουν και αυτή στην περιοχή. Επομένως για μας είναι κομβικό ζήτημα η συνέχιση της λειτουργίας. Άλλωστε η αυξητική πορεία των μαθητών από 26 σε 32 και 42 δείχνει ότι υπάρχει μια δυναμική στην κοινωνία και πρέπει λοιπόν να στηρίξουμε την κοινωνία αυτή για να υπάρχει. Εκτιμούμε, είμαστε αισιόδοξοι ότι στο τέλος θα δικαιωθεί και η τοπική κοινωνία βεβαίως, πρώτα και κύρια, αλλά και εμείς για τον αγώνα που γίνεται. Ελπίζω πως δεν θα φτάσουμε σε δυσάρεστα αποτελέσματα, γιατί τότε τα πράγματα θα είναι άσχημα και για την περιοχή, αλλά θέλω να δηλώσουμε για μια ακόμα φορά ότι θα είμαστε κάθετα αντίθετοι σε αυτό το σενάριο κλεισίματος του σχολείου. Για μας είναι λόγος επιβίωσης όλου του ορεινού όγκου. Είναι στα σχέδια, τα έχετε ακούσει και προεκλογικά, γι' αυτό και επιμένουμε στο Λιβαδερό. Επιμένουμε ισχυρά.